Δεσποινίδες κύριοι, γεια σας και καλώς ήρθατε στο τρίτο επεισόδιο του Hellenic DNA. Η τηλεοπτική πλατφόρμα που ασχολείται με τις δράσεις των Ελλήνων της Διασποράς στην Αμερική. Πολιτισμός, επιστήμες, επιχειρήν. Όλα τα θέματα που έχουμε προβάλει μέχρι σήμερα μπορείτε να τα δείτε και μεμονωμένα στο website www.hellenicdna.com. Πριν περάσουμε στην σημερινή μας θεματολογία, να ευχαριστήσουμε τους χιλιάδες φίλους τηλεθεατές που μας ακολουθούν στα social media, τους χορηγούς μας που μας στηρίζουν και τους συνεργάτες της εκπομπής που εργάζονται ώστε να υλοποιήσουν το μηνιαίο επεισόδιο. Σήμερα, στο τρίτο Hellenic DNA, εδώ από το στούντιο που βρίσκεται στη Νέα Υόρκη, μπορείτε να παρακολουθήσετε τα εξής. Το Hellenic DNA σε αποστολή στο Milwaukee για το 5ο νικητήριο μάτς των Bucks επί των Celtics. Το επενδυτικό συνέδριο του Economist στη Νέα Υόρκη. Δύο ομογενείς γιατροί, Γιώργος Τζούλιας και Ντία Χριστοδουλίδου, στην ομάδα Αιγαίου. Παρουσίαση βιβλίου στη Νέα Υόρκη από τον συγγραφέα Μάνο Γαβρά. Το επίσημο δείπνο της Αμερικανικής Σχολής Κλασικών Σπουδών της Αθήνας στο Μανχάταν. Παρακολουθήσαμε τις δράσεις των παιδιών του Σχολείου του Αγίου Δημητρίου τον μήνα Απρίλιο. Η θεατρική συγγραφέας Πέννη Φυλακτάκη μιλά για την θεατρική παράσταση «Φτιστός ο Μακαρίτης». Ο ζωγράφος Γιώργος Θεοδόρου παρουσίασε τα νέα του έργα στο ελληνικό προξενείο. Τα ελάφια του Milwaukee καλπάζουν προς την κορυφή της Ανατολής μετά το 4-1 επί των Celtics. Οι Bucks μπορεί να ιτήθηκαν στην πρεμιέρα της σειράς, έκαναν όμως στη συνέχεια το 4-4 και θα βρίσκονται στους τελικούς της Ανατολής. Το Hellenic DNA βρέθηκε στο Milwaukee, εκεί όπου συνάντησε ομογενείς φιλάθλους από τη Νέα Υόρκη, όπως τον δικηγόρο Τάσο Παρδάλη και τον επιχειρηματία Αλέξανδρο Μακρυγιώργο, αλλά και συναδέλφους από την Ελλάδα, όπως τον διακεκριμένο δημοσιογράφο του Gazeta.gr Αντώνη Καλκαβούρα. Στην κάμερα μίλησαν ακόμη με τα καλύτερα λόγια για τον Greek Freak Γιάννη Αντετοκούμπο, οπαδοί των Bucks έξω από το νέο εντυπωσιακό γήπεδο των ελαφιών, δίπλα ακριβώς από το παλιό γκρεμισμένο στάδιο, όπως θα δείτε και στο ρεπορτάζ που ακολουθεί. God, he is an American God, a Milwaukee God, MVP. Giannis is great, and you know, he's really brought this city together, and it's exciting to see when you look around all the people with number 34 jerseys on them, and you know, it's just a great thing, and we're hoping they go all the way today. Hi everybody, my name is Ben Wagner. I'm a reporter for the ABC station here in Milwaukee, and Giannis has been quite the player to watch this year. I've never seen a talent like it. I just want to say go Giannis, I love you, and our house here, our MVP. Well, I've been a Milwaukee Bucks fan since 1968, since the team began, and Giannis is, without a doubt, the most exciting player the Bucks have ever had, and he's the best player they've had since Kareem Abdul-Jabbar, and I think he's great. We're here for the second round of the Milwaukee Bucks 2019 NBA playoffs. It's game 5. If the Bucks win tonight, they clinch the second round. We're here to support Giannis, and we've run into our friends Antonis Kalkavouras, the sports reporter from Gazeta, Alex Makriorgis, and Hellenic DNA is here. And we've all ran into each other, and it was like a mini reunion from the Greek Freak event in New York City that we did 5 years ago, and the vibe is amazing, the energy is crazy, and it's going to be a wild night in Milwaukee. This city hasn't seen anything like this in a long time. Πάμε για τελικό με Bucks και MVP Γιάννη. MVP! MVP!
το κρίσιμο μάτς. Κρύο. Κρύο για Μάιο μήνα, πολύ κρύο. Εγώ είμαι με σακάκι και με κασκόλ και ψιλοκρυώνω. Ο Βασίλης μου λέγε να πάρω μπουφάν. Ο Βασίλης έχει έρθει πολύ πιο δυνατός. Βρέθηκα εδώ με τον φίλο μας, τον Αντώνη τον Κακαβούρα και τον Αλέξανδρο τον Μακριόργη. Είναι φοβερό το atmosphere εδώ, γίνεται χαμός. Καταρχήν πάνω χαίρομαι πάρα πολύ που σε βλέπω, που βρίσκεσαι και εσύ εδώ με το καινούριο σου εγχείρημα, με το Hellenic DNA, το καινούριο διαδικτυακό κανάλι της ελληνικής ομογένειας στην Αμερική, σε ένα πολύ μεγάλο γεγονός, όχι αθλητικό μόνο της Αμερικής που είναι τα play-offs του NBA, αλλά ένα μεγάλο αθλητικό γεγονός με τεράστιο ελληνικό ενδιαφέρον λόγω της παρουσίας του Γιάννη Αντετοκούμπο στους Milwaukee Bucks, ενός Γιάννη Αντετοκούμπο που φέτος είναι από τα διαφιλονίκητα πρόσωπα της λίγας του NBA. Θεωρείται δεδομένο ότι θα είναι ο MVP της κανονικής περίοδου. Αυτή είναι η προσωπική μου άποψη. Μπορεί ακόμα να υπάρχει συζήτηση ο Harden, αλλά νομίζω ότι δεν υπάρχει θέμα για το ποιος είναι ο πραγματικός πολυτιμότερος παίκτης της εφετινής κανονικής περίοδου. Ο Γιάννης Αντετοκούμπο λοιπόν, ο οποίος οδηγεί, κουβαλάει στις πλάτες του τους Milwaukee Bucks, οι οποίοι βρίσκονται μία ανάσα, ένα βήμα πριν την πρόκρισή τους στους τελικούς της Ανατολικής Περιφέρειας για πρώτη φορά μετά από 18 χρόνια. Μεγάλο γεγονός για το Milwaukee, μεγάλο γεγονός για το ελληνικό μπάσκετ, μεγάλο γεγονός για την ελληνική ομογένεια. Το Γκαζέτα έχει αποδείξει όλα αυτά τα χρόνια, από τότε που ο Γιάννης Αντετοκούμπο έγινε draft από τους Milwaukee Bucks το νούμερο 15 το καλοκαίρι του 2013, ότι επισκέπτεται πολύ συχνά πυκνά εδώ το Milwaukee, αλλά και όλη την Αμερική. Είμαστε εδώ για 8η φορά στην Αμερική και μακάρι να προκριθεί ο Γιάννης και οι Milwaukee Bucks και στους τελικούς, για να παρακολουθήσουμε για πρώτη φορά στην καριέρα μας με τον Βασίλη Τσίγκα, που να το φανταστούμε πριν από κάποια χρόνια, τελικούς του NBA με τον Γιάννη Αντετοκούμπο, με έναν Έλληνα μπασκετμπολίστα γεννημένο στην Ελλάδα, να είναι ο μεγάλος πρωταγωνιστής. Είμαι στο Carson's Rib, το Milwaukee, δίπλα από το Pfizer Forum με τα Bucks. Είναι εδώ, είμαστε Έλληνες που έχουμε το εστιατόριο, δουλεύουμε με το θείο μου μαζί. Έχουμε το Γιάννη την παιχτούρα που είναι δίπλα. Είναι το καλύτερο το παιδί και παιχτάρα μεγάλη. Έχει ανεβάσει το εστιατόριο, την πόλη, τα πάντα όλα εδώ. Όλη η περιοχή έχει αναβαθμιστεί, λέγεται The Newest Neighborhood of Milwaukee. Είναι η πιο καινούργια γειτονιά του Milwaukee. Πριν από 4-5 χρόνια, όταν ερχόμουν την πρώτη, τη δεύτερη φορά εδώ, δεν υπήρχε τίποτα, ήταν πάρκινγκ. Τώρα με την κατασκευή του νέου γηπέδου και του προπονητικού κέντρου που είναι ακριβώς δίπλα, όλη η περιοχή έχει αναβαθμιστεί, εστιατόρια, ξενοδοχεία, καταστήματα τριγύρω, μια νέα υπερσύγχρονη γειτονιά που καθώς θα περνάνε τα χρόνια θα αναβαθμίζεται ακόμα περισσότερο και καταλαβαίνετε εξαιτίας ποιου έχουν γίνει όλα αυτά. Βρισκόμαστε ακριβώς πίσω από το παλιό γήπεδο των Bucks. Όπως βλέπετε είναι ερείπιο. Και από την άλλη πλευρά το καινούριο γήπεδο που θα φιλοξενήσει το 5ο παιχνίδι των Bucks πριν από τους τελικούς. Θέλουμε να ευχαριστήσουμε το Hellenic DNA που ήρθε από όλη τη Νέα Υόρκη εδώ στο Milwaukee. Την ομάδα Αιγαίου εδώ στην Ομογένεια την μάθαμε από την συμμετοχή Ελλήνων γιατρών που ζουν και εργάζονται στην Αμερική, αλλά που συμμετέχουν σχεδόν κάθε χρόνο στη δράση αυτής της ομάδος που έχει ως επίκεντρο τον άνθρωπο, τον συνάνθρωπο και τον αποκλεισμένο ακρίτα νησιώτη που στις μέρες μας έχει ανάγκη από μια πραγματική στήριξη. Δύο Έλληνες γιατροί της Διασποράς, ο Γιώργος Τζούλιας και η Ντία Χριστοδουλίδου, μιλούν στην κάμερά μας για την εμπειρία και την συμμετοχή τους στην ομάδα Αιγαίου, η οποία λειτουργεί αμιγώς εθελοντικά και οι υπηρεσίες υποστηρίζονται από ιατρικό τμήμα της ομάδος, το οποίο διαθέτει πάνω από 15 ειδικότητες. Ο Διάπολος με την ομάδα Αιγαίου είναι ίσως το πιο σημαντικό γεγονός όλης της χρονιάς, που το περιμένουμε πώς και τι για να συμμετάσχουμε, να ξαναγυρίσουμε στα αγαπημένα μας νησιά του Αιγαίου και να βοηθήσουμε τους ανθρώπους και τις κοινότητές τους σε αυτά τα κριτικά μέρη. Γνώριζα για πάρα πολλά χρόνια για την ομάδα Αιγαίου
μέσω του Dr. George Tsoulias εδώ στη Νέα Υόρκη. Πάντα ήθελα να συμμετάσχω, αλλά είχα πάντα κάποιο φόβο που με κρατούσε πίσω. Και αυτό ήταν ο φόβος του τεράστιου όγκου νερού και μιας μικρής βάρκας, ενός φουσκωτού. Από την άλλη μεριά, από μικρή είχα ναυτία, όταν έμπαινα σε πλοία, σε βάρκες κλπ. Και όλα αυτά με κρατούσαν πίσω. Τελικά έφτασα στο σημείο που είπα ότι αυτά που λες στους ασθενείς σου, ότι πρέπει να καταπολεμήσουν τις φοβίες τους, πρέπει να τα κάνεις και εσύ. Και έτσι αποφάσισα να ασχοληθώ και να πάω με την ομάδα Αιγαίου. Όλοι που συμμετέχουν στην ομάδα Αιγαίου είναι εθελοντές. Συνολικά η ομάδα Αιγαίου έχει περίπου 700 μέλη, εκ των οποίων είναι 100 περίπου είναι γιατροί και άλλοι 100 είναι βοηθητικό προσωπικό που συμμετέχουν στον διάπλου εναλλάξ, και αυτοί οι άνθρωποι είναι στα φουσκωτά και στο πλωτό ασθενοφόρο και πηγαίνουν στα νησιά και κάνουν το έργο, αλλά έχουμε πολύ μεγάλη ομάδα υποστήριξης και μια ακόμα μεγαλύτερη ομάδα φίλων που βοηθάνε με κάθε τρόπο και με οικονομική εκστρατεία. Αυτό που είδα εγώ και από τότε με έχει δέσει με την ομάδα Αιγαίου είναι η αγάπη των εθελοντών για αυτό που κάνουν και η ανταπόκριση, η αγάπη των κατοίκων των νησιών αυτών προς την ομάδα. Ο σκοπός του διάπλου είναι να παρέχει ιατρικές υπηρεσίες στους ακρίτες μας και να βοηθάει τη ζωή τους με έργα υποδομής και ό,τι άλλο χρειάζονται αυτές οι κοινότητες για να σταθούν σε αυτά τα μέρη, σε αυτή τη δύσκολη ζωή που περνάνε. Ήταν πολύ συγκινητικό όταν φτάσαμε από τους φούρνους Ικαρίας, πήγαμε στη Θήμαινα, ένα μικρό νησάκι απέναντι από τους φούρνους Ικαρίας, με περίπου 157 κατοίκους και ήταν τόσο συγκινητικό να ακούσεις τις καμπάνες να χτυπάνε, να ρίχνουν βεγγαλικά, σαν να είχαν Ανάσταση. Και μόνο που το λέω τώρα ανατριχιάζω. Τη συμμετοχή μου στην ομάδα του Αιγαίου στο διάπλου το κάνω από το 2010, σχεδόν ανελιπώς, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για μένα. Είναι σαν μια κατάθεση ψυχής που μπορώ και βοηθάω αυτούς τους ανθρώπους και τους νοιάζομαι και υπάρχουν στο μυαλό μου και στην ψυχή μου. Γιατί ασχολήθηκα με την ομάδα Αιγαίου, είναι πολλοί λόγοι, αλλά ο πιο βασικός είναι ότι σαν Κυπρία σπούδασα στην Ελλάδα δωρεάν. Τα πάντα ήταν δωρεάν, το πανεπιστήμιο, η διατροφή, τα πάντα δωρεάν. Και νιώθω υποχρέωση, νιώθω μέσα μου πάντα ότι χρωστάω κάτι σε αυτή τη χώρα. Η Ελλάδα για μένα είναι τα πάντα, είναι λόγος ύπαρξης και τρόπος σκέψης και είναι κάτι που με γεμίζει και μου δίνει πολύ μεγάλη χαρά. Ελλάδα-Κύπρος-Ισραήλ. Η συνεργασία που φέρνει νέες γεωπολιτικές εξελίξεις στην ευρύτερη περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου. Αυτό ήταν και το θέμα στο επενδυτικό συνέδριο του Economist στη Νέα Υόρκη, με συμμετοχή των Υπουργών Οικονομικών και Ενέργειας της Κύπρου, του Αμερικανού Υφυπουργού Εξωτερικών για ενεργειακά θέματα, αναλυτών, διπλωματών και εκπροσώπων ενεργειακών και επενδυτικών εταιριών. Είναι ιδιαίτερη χαρά και η τιμή για μας ως εκπρόσωποι του Economist για την Νοτιοανατολική Ευρώπη να βρισκόμαστε στη Νέα Υόρκη σήμερα και να διεξάγεται ένα εξαιρετικό συνέδριο το οποίο παρουσιάζει τις επενδυτικές και επιχειρηματικές ευκαιρίες που παρουσιάζουν οι τρεις χώρες, η Ελλάδα, η Κύπρος και το Ισραήλ. Όπως πολλοί αντιλαμβάνονται, κυριαρχικό ρόλο παίζουν οι εξελίξεις στον ενεργειακό τομέα. Υπάρχει πρόσφορο έδαφος και για περαιτέρω ανάπτυξη αυτής της συνεργασίας μεταξύ των τριών χωρών. Ελπίζουμε να καθιερωθεί αυτό το συνέδριο και να δίνουμε πάντα αυτό το βήμα για έναν γόνιμο διάλογο και να βοηθάμε κι εμείς έστω και με ένα λιθαράκι να προάγουμε και να ενδυναμώνει αυτή η συνεργασία. Σήμερα εδώ στη Νέα Υόρκη εξελίσσεται ένα πολύ σημαντικό συνέδριο. Ένα συνέδριο που έχει οργανώσει το Economist
και δίνει έμφαση στις εξελίξεις στην Ανατολική Μεσόγειο, κυρίως όσον αφορά την ενέργεια, αλλά όχι μόνο την ενέργεια. Ήταν λοιπόν μια ευκαιρία και να παρουσιαστούν οι εξελίξεις και να μιλήσουμε για τις προκλήσεις που αντιμετωπίζει η περιοχή. Το συμπέρασμα είναι ένα. Υπάρχουν μεγάλες δυνατότητες, δεν υπάρχουν μόνο οι πηγές της αστάθειας και οι πηγές των προβλημάτων, υπάρχουν πολλές ευκαιρίες και η πρόκληση για όλους μας είναι να αντιμετωπίσουμε τις προκλήσεις και να αυξήσουμε τις ευκαιρίες. Υπάρχει και ένας παράγων που δεν βοηθάει την ανάπτυξη της περιοχής και αυτός ο παράγων είναι η τουρκική πολιτική. Η Τουρκία ουσιαστικά απομόνωσε τον εαυτό της από τις θετικές εξελίξεις. Και τον απομόνωσε τον εαυτό της διότι συνεχίζει να μην αναγνωρίζει το διεθνές δίκαιο της θάλασσας, να μην αναγνωρίζει την Κυπριακή Δημοκρατία και τα νόμιμα δικαιώματά της στην Ανατολική Μεσόγειο και να έχει προβληματικές σχέσεις σχεδόν με όλες τις χώρες της περιοχής. Η πολιτική το μηδέν προβλήματα με τους γείτονες έχει γίνει μηδέν γείτονες χωρίς πρόβλημα. Είναι καιρός η Τουρκία να αντιληφθεί ότι είναι προς το συμφέρον της να ξανασκεφτεί ορισμένες από τις θέσεις της στην Ανατολική Μεσόγειο, διότι ουδής θέλει να την αποκλείσει. Αλλά η συμμετοχή της πρέπει να βασίζεται σε μια αντίληψη για τα πράγματα που να είναι συμβατή με τις αντιλήψεις όλων των άλλων. Αυτή είναι η λύση, αυτή της προτείνουμε και είναι καιρός να περάσουμε από την κατάσταση έντασης σε μια κατάσταση ενισχυμένης συνεργασίας. Είμαι ο CEO της τράπεζας της Citibank στην Ελλάδα και καλύπτω την Κύπρο και τη Μάλτα. Και βρίσκομαι εδώ σήμερα για το συνέδριο το οποίο προσπαθεί να αναδείξει τις επενδυτικές ευκαιρίες που υπάρχουν στην περιοχή μεταξύ των τριών χωρών του Ισραήλ, της Κύπρου και της Ελλάδος. Οι ενεργειακές εξελίξεις στην περιοχή έχουν βοηθήσει την ανάπτυξη στενότερων σχέσεων μεταξύ των τριών χωρών και αναδεικνύουν τις επενδυτικές ευκαιρίες που προκύπτουν δεδομένων των εξελίξεων. Η Citibank έχει παρουσία στην περιοχή παραπάνω από 50 χρόνια, παρακολουθεί τις εξελίξεις από κοντά και είναι καταλήτης στην εισρωή ξένων επενδύσεων στην περιοχή, ειδικά στην Ελλάδα και στην Κύπρο, όπου έχουμε παίξει παραδοσιακό ρόλο. Εδώ και 3 χρόνια ο Economist διοργανώνει συνέδρια στο Λονδίνο με σκοπό την προώθηση της εικόνας της Κύπρου. Για πρώτη φορά φέτος και σήμερα ειδικά, επ' ευκαιρία της σύσφιξης σχέσεως μεταξύ Κύπρου, Ελλάδας και Ισραήλ, γίνεται και ένα συνέδριο στη Νέα Υόρκη. Η Κύπρος συμμετέχει σημαντικά σε κυβερνητικών επίπεδων με εκπροσώπους των Υπουργών Οικονομικών και των Υπουργών Ενέργειας, άλλους φορείς όπως το Cyprus Investment Promotion Agency και την Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς και αρκετούς ιδιώτες όπως εμάς από την PwC Κύπρου που είμαστε και οι Platinum Sponsors του συνεδρίου. Εγώ είμαι συνέτερος στην PwC Κύπρου, άρα είμαστε ο οργανισμός PricewaterhouseCoopers και έχω την ευθύνη για τις διεθνείς αγορές, πώς προωθούμε την Κύπρο δηλαδή στις διεθνείς αγορές και είμαι και επικεφαλής σε θέματα φορολογίας. Το πρώτο Economist συνέδριο στην Νέα Υόρκη, πολύ καλά διοργανωμένο. Το σημερινό συνέδριο έχει καλύψει διάφορα θέματα από τον τομέα της ενέργειας, στις trilateral σχέσεις μεταξύ Ελλάδα, Ισραήλ, Κύπρου, δημιουργία funds για σκοπούς επενδύσεων στην περιοχή αυτή. Εγώ προσωπικά έχω καλύψει τον τομέα των ακινήτων στην Κύπρο, που υπάρχουν ένας μεγάλος αριθμός επενδυτικών ευκαιριών αυτή τη στιγμή. Σε γενικό πλαίσιο υπήρχε αρκετών επενδυτικών ενδιαφέρον και είμαστε σε πολύ καλή θέση να δώσουμε αρκετές πληροφορίες για το τι γίνεται αυτή τη στιγμή στην περιοχή. We are at the Economist event today and we're representing Screentail Project. What is Screentail Project? It's a film festival that will happen in Cyprus, hopefully in 2019. And it's a film festival that first in the world, it never happened in the world. It's a festival of technology and film in cooperation with Tribeca Enterprises. So we are here happy to announce this news and we're here to network and... Με πολύ χαρά είμαστε εδώ στο Economist να δημοσιεύσουμε τα νέα μας με το Screentail και το Tribeca Enterprises. Επισκεπτόμαστε επίσης το Tribeca Film Festival και ελπίζουμε να πάνε όλα καλά για φέτος του χρόνου να τους φιλοξενήσουμε στην Κύπρο. We are very excited. Tribeca Film Festival is an incredible film festival. We're very excited to host this in Cyprus and it's going to be an incredible event.
Η Αμερικανική Σχολή Κλασικών Σπουδών της Αθήνας και το Διοικητικό Συμβούλιο της Γεναδίου Βιβλιοθήκης παρέθεσαν το επίσημο καθιερωμένο δείπνο στη Νέα Υόρκη, στο πλαίσιο του οποίου γιορτάστηκαν τα αποτελέσματα των εσκαφών της Κορίνθου. Η Αμερικανική Σχολή Κλασικών Σπουδών στην Αθήνα, όπως θα ακούσετε από τους παρευρισκόμενους, είναι ένας από τους κορυφαίους ερευνητικούς και εκπαιδευτικούς φορείς σε όλο τον κόσμο. Ιδρύθηκε το 1881 και έκτοτε προσφέρει μια φιλόξενη βάση για μελέτη και έρευνα στην Ελλάδα σε μελετητές και μεταπτυχιακούς φοιτητές από περίπου 170 συμβεβλημένα κολέγια και πανεπιστήμια της Βόρειας Αμερικής. We want to start by giving a very special welcome to some of our distinguished guests that are here with us tonight. Their names are on the screen above me, and we thank them for being with us. Είμαστε στην Νέα Υόρκη. Έχουμε το ετήσιο γκαλά της Αμερικανικής Σχολής Κλασικών Σπουδών στην Ελλάδα, όπου είναι μια εκδήλωση με σκοπό να επικοινωνήσει το έργο της σχολής και να αναζητήσει νέους ανθρώπους που θα ενδιαφερθούν να υποστηρίξουν το έργο της. Η Αμερικανική Σχολή είναι ένα αμερικανικό μη κερδοσκοπικό ίδρυμα που ιδρύθηκε το 1881 στην Αθήνα με σκοπό την διερεύνηση, μελέτη και διάδοση του αρχαίου ελληνικού πολιτισμού. Συνεργάζεται με 195 αμερικανικά πανεπιστήμια, όπου Αμερικανοί φοιτητές μεταπτυχιακών σπουδών έχουν τη δυνατότητα να φοιτήσουν και να ολοκληρώσουν το διδακτορικό τους στην Ελλάδα και παράλληλα διενεργεί αρχαιολογικές ανασκαφές σε διάφορα μέρη της Ελλάδος. Το έργο της πραγματικά είναι μοναδικό και η προβολή του ελληνικού πολιτισμού είναι κάτι που βοηθάει πάρα πολύ και την ίδια τη χώρα μας. Όπως γνωρίζετε, η Αμερικανική Σχολή για τις Κλασικές Σπουδές, ή Αρχαιολογική Σχολή όπως τη λέμε, αποτελεί ένα κόσμημα για την Ελλάδα. Είναι ένα κόσμημα γιατί έχει αναδείξει με τις προσπάθειες επιστημόνων, οι οποίοι δεν είναι μόνο ελληνικής ούτε αμερικανικής, είναι διεθνούς εμβέλειας, διαχρονικά. Έχει αναδείξει πολλούς αρχαιολογικούς χώρους της πατρίδας μας και το έργο που έχει προσφέρει στην Ελλάδα αυτή η σχολή είναι μοναδικό. Οι εγκαταστάσεις της σχολής, που αν τις επισκεφτεί κανείς θα μαγευθεί από το όραμα που είχαν οι ιδρυτές αυτού του έργου, αλλά και οι συνεχείς προσπάθειες που γίνονται για την αναβάθμισή του, νομίζω ότι αποτελούν την εγγύηση για το μέλλον της σχολής αυτής, για το μέλλον των προσπαθειών τους και για την ανάδειξη της ιστορικής κληρονομιάς της πατρίδας μας. Αυτό που μου έκανε μεγαλύτερη εντύπωση είναι η αγάπη των Αμερικανών που έχουν βοηθήσει το σχολείο διαχρονικά, από τον Ρούσβελτ μέχρι τον πατέρα Μπούς, δηλαδή ονόματα που έψαχνα να βρω ελληνικά ονόματα και με μεγάλη μου εντύπωση είδα μεγάλες αμερικάνικες οικογένειες που έχουν βοηθήσει τις ελληνικές αρχαιολογικές πηγές να εδραιωθούν, να επεξεργαστούν και να βγουν έξω στο φως και στη γνώση όλων εμάς. My family foundation, the Baracus Foundation, has supported the school for about 5 years now. Specifically, the archaeological dig in the ancient Agora, which is run by Dr. John Camp. That has been an ongoing excavation for well over 50 years. He is the leading archaeologist on site today, and his work has been, tremendous. It's world famous. It's through all the major archaeological organizations throughout the world. It's one of the highlights in Athens, Greece, and we're proud to be a supporter of that. And the mission of the organization is to continue. You'd think after thousands and thousands of years of archaeological digs and sites that would have covered it already, but there's still many unknown treasures that are buried
that they haven't really had an opportunity to explore. Certainly, we all know about the ancient digs in Athens and up north in northern Greece in Macedonia, Alexander the Great, Philip of Macedon, but they're finding things in Corinth and Pylos, Greece, and the islands. So it's a great opportunity. They're a leading organization, educational organization here in the United States. They're supported by close to 200 universities, and they have significant programs over in Greece. Απόψε γιορτάζουμε την Αμερικανική Σχολή Κλασικών Σπουδών στην Αθήνα. Αυτό είναι το ετήσιο γκαλά. Εγώ είμαι πρόεδρος Γεννάδιος Βιβλιοθήκη, η οποία ανήκει στην Αμερικανική Σχολή και είναι από τις πιο σημαντικές βιβλιοθήκες του κόσμου που ασχολείται με τον ελληνισμό. Έχει γύρω σε 130.000 τόμους, οι οποίοι καλύπτουν την μετακλασική εποχή. Kalispera. We are here tonight at the Capitol, and it is a wonderful gala that is hosted by the American Classical School in Athens. And I'm very happy and honored to be here. And I'm also Federation President in Philadelphia in the Greater Delaware Valley. And as such, it's just wonderful to see the cultural events that take place all over, especially here in New York. And also as a member of the National Hellenic Society, many of us are here to support this event, and we think that the cultural benefits greatly all of us here that live in the US and in Greece. Πραγματοποιήθηκε με επιτυχία η έκθεση ζωγραφικής του Γιώργου Θεοδόρου με την ονομασία «Το καραβάνι της αθωότητας» στο Γενικό Προξενείο της Ελλάδος στη Νέα Υόρκη. Ο κύριος Θεοδόρου γεννήθηκε στην Αθήνα και σπούδασε ζωγραφική στη Σχολή Καλών Τεχνών της Αθήνας και στο τμήμα Γραφιστικής και Οπτικής Επικοινωνίας στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής. Αγγίζοντας μια ευαίσθητη πτυχή της πλειοψηφίας των κατοίκων της Νέας Υόρκης, ο καλλιτέχνης προσέγγισε εικαστικά τα ανθρώπινα συναισθήματα που γεννώνται μέσα από το φαινόμενο της σύγχρονης μετακίνησης ανθρώπων. Όπως υπονοεί και ο τίτλος, «Το καραβάνι της αθωότητας» είναι επιλογή έργων των τελευταίων 4 ετών που παρουσιάζει ανθρώπους φυγάδες που είναι υποχρεωμένοι να αναζητήσουν καλύτερη μοίρα. Σήμερα, στο σπίτι της Ελλάδος στη Νέα Υόρκη, στο Γενικό Προξενείο της Ελλάδος, φιλοξενούμε την έκθεση του Γιώργου Θεοδόρου. Μία έκθεση που, όπως θα δείτε, απεικονίζει την πορεία των ανθρώπων στην προσπάθειά τους να εξεύρουν κάτι καλύτερο. Και νομίζω ότι είναι πραγματικά η πόλη αυτή, η πόλη της Νέας Υόρκης, η πόλη που μπορεί να καταλάβει με τον καλύτερο τρόπο τι σημαίνει αυτή η έκθεση και ποια μηνύματα στέλνει. Η μετανάστευση λοιπόν, το καραβάνι, η κίνηση των ανθρώπων στην προσπάθειά τους να βρουν κάτι καλύτερο, είναι σήμερα στη Νέα Υόρκη. Ο κύριος Θεοδόρου είναι ένας νέος καλλιτέχνης, εκθέτει για πρώτη φορά και εύχομαι πραγματικά από τα βάθη της καρδιάς μου τα σημερινά εγγένεια να αποτελέσουν το έναυσμα για μια καλύτερη πορεία στον χώρο της Νέας Υόρκης, όπως έχει γίνει ήδη στην Ελλάδα. Με εντυπωσιάζει, θα έλεγα, η τύχη το ότι η σημειολογία αυτής της έκθεσης, και μάλλον μια ακόμη σημειολογική ερμηνεία αυτής της έκθεσης, είναι ότι ξεκινάει από τη Νέα Υόρκη, την πόλη που μάλλον έχει δεχθεί τους περισσότερους από αυτούς τους ανθρώπους, περιπλανόμενους μετανάστες στον κόσμο. Είναι μια δουλειά που προσπαθεί να δείξει ανθρώπους που περιπλανούνται στο δρόμο, αθώους που υποχρεώθηκαν να φύγουν, φυγάδες, μετανάστες, οι οποίοι προσπαθούν να έχουν μια καλύτερη τύχη και όλα αυτή η ιδέα και η εικόνα συναντάει και τη δική μας αγωνία, την αγωνία των Ελλήνων, εφόσον δημιουργήθηκε στην Ελλάδα αυτά τα χρόνια τα δύσκολα. Είναι μια δουλειά που μεταφέρει συναισθήματα και μηνύματα. Η προσπάθειά μου είναι να δω το πορτρέτο, να δω το πρόσωπο, αλλά συγχρόνως αυτό να γίνει ένας φορέας ιδέας. Με ενδιαφέρει ποιο είναι το πρόσωπο του περιπλανόμενου, το πρόσωπο του αγωνιζόμενου, που έχει δεχτεί τις κακουχίες, έχει δεχτεί την πίεση, την αγωνία, το άγχος, αλλά στέκει όρθιος. Όταν είμαι πολύ καλά, μπορεί να μην ζωγραφίζω. Όταν όμως είμαι στην αγωνία, όταν έχω τα άγχη και τέλος πάντων την ανθρώπινη ζωή, θα λέγαμε, μπαίνω μέσα στο εργαστήρι μου και προσπαθώ να εκφράσω αυτό που μου συμβαίνει.
Το καραβάνι της αθωότητας είναι υποκειμενικό, δεν προσπαθεί να εκφράσει κάτι αντικειμενικό. Είναι η δική μου άποψη, αλλά και τα δικά μου βιώματα μέσα στα πολύ δύσκολα χρόνια, τα οποία περάσαμε. Φτιστός ο Μακαρίτης. Μια αστεία ιστορία μιας κατάρας που περνάει από γενιά σε γενιά λόγω κληρονομικότητας. Αυτό παρουσιάστηκε στο Κέντρο Ελληνικού Πολιτισμού. Η ελληνική κωμωδία, με όλη τη σημασία της φράσης, είναι γραμμένη από την Πέννη Φυλακτάκη, σε σκηνοθεσία εδώ στη Νέα Υόρκη από την Ιωάννα Κατσαρού και στην διεύθυνση παραγωγής η Ελένη Δρύβα. Μία σύγχρονη κωμωδία που σατυρίζει την σημερινή Ελλάδα, θυμίζοντας ταυτόχρονα τον παλιό καλό κινηματογράφο. Ένα θεατρικό έργο που, όπως θα ακούσετε και από την θεατρική συγγραφέα που φιλοξενούμε σήμερα, ξεκίνησε από τη Θεσσαλονίκη, έχει ταξιδέψει σε όλη την Ελλάδα με μεγάλη επιτυχία και βρέθηκε στη Νέα Υόρκη για 11 μόνο παραστάσεις. Το γεγονός ότι μιλάω τώρα στο Hellenic DNA δεν μπορώ παρά να το συνδέσω με το γεγονός ότι το έργο μιλάει για ένα DNA το οποίο περνάει σαν κατάρα από γενιά σε γενιά, από τον προηγούμενο στον επόμενο και έχει να κάνει με μια αρρώστια που σε κάνει να λες ψέματα, να χρωστάς σε όλους, να τους φεσώνεις, να τα κουκουλώνεις και να προσπαθείς να επιβιώσεις και τελικά να αποδεικνύεται ότι λες την αλήθεια. Οπότε έχουμε δύο DNA σε ένα, τι καλύτερο. Το Φτιστός ο Μακαρίτης γράφτηκε στα τέλη του 2013-2014. Αρχικά γράφτηκε σαν 3 διαφορετικές ιστορίες, οι οποίες όμως καθώς έγραφα είδα ότι είχαν ομοιότητες και επειδή ξεκινούσε να λέγεται η λέξη κρίση πλέον ανοιχτά στην Ελλάδα, δημιουργήθηκε σε μια πολιτική κωμωδία για να συμπεριλάβει 3 γενιές Ελλήνων, οι οποίες αναπαράγουν ένα ψέμα που τελικά βγαίνει αλήθεια. Η παράσταση έχει παιχτεί μέχρι τώρα από 11 θειάσους σε διάφορες πόλεις της Ελλάδας, από Κατερίνη, Χίο, Θεσσαλονίκη, 2 φορές στην Κρήτη. Είναι το αγαπημένο έργο όπου πηγαίνει και χάρηκα πάρα πολύ που κατάφερε να περάσει τον Ατλαντικό και να έρθει. Πρόσκληση της Ελένης της Δρύβας και σκηνοθεσία της Ιωάννας Κατσαρού που πρωτογνωριστήκαμε πέρσι στο Greek Play Project, όπου υπήρχε ακόμα ένα έργο μου, το Φίκι στο Βυθό. Και μεγαλύτερη χαρά από το να περνάει ένα έργο τον Ατλαντικό και να βρίσκει ομογενείς στην άλλη πλευρά που γελάνε εξίσου με την πατρίδα, εγώ θεωρώ ότι δεν υπάρχει. Το Hellenic Book Club διοργάνωσε με επιτυχία την παρουσίαση του βιβλίου του Μάνου Γαβρά με τίτλο «Φιστίκιος ο Αιγινήτης» στο Πολιτιστικό Κέντρο Πέτρος Πατρίδης στο Ελληνικό Σχολείο του Αγίου Δημητρίου στην Αστόρια της Νέας Υόρκης. Ο συγγραφέας συνομίλησε με τα δεκάδες παιδιά που βρέθηκαν μαζί του και υπέγραψε αντίτυπα του βιβλίου του. Ο Μάνος Γαβράς γεννήθηκε και μεγάλωσε στο Ηράκλειο της Κρήτης. Ξεκίνησε σε νεαρή ηλικία ως επαγγελματίας μουσικός, ενώ στην πορεία έκανε το πέρασμά του στο θέατρο, αποφυτώντας από την Δραματική Σχολή του Εθνικού Θεάτρου. Αργότερα, ως ηθοποιός, συνεργάστηκε με τα σημαντικότερα ονόματα του θεάτρου, του κινηματογράφου και της τηλεόρασης στην Ελλάδα, ενώ συμμετείχε και σε πετυχημένες ταινίες στο εξωτερικό. Η αγάπη του για τα παιδιά οδήγησαν τον Μάνο στην συγγραφή της σειράς παιδικών βιβλίων «Φιστίκιος ο Αιγινήτης», που πλέον διαβάζεται σε σχολεία της Αμερικής και του Καναδά. Πόσοι ξέρουν το Φιστίκιο την πρώτη φορά που είχαμε έρθει? Έχεις μερικούς. Ο Φιστίκιος είναι ένα παιδάκι 8 χρονών που ζει στην αρχαία Ελλάδα, στην Αθήνα. Ο Μάνος είναι εδώ, έχει έρθει από την Αθήνα για να σας δει και φεύγει το βράδυ απόψε. Μάνο, είσαι έτοιμος? Γεια σας, είμαι ο Μάνος ο Γαβράς. Είμαι ο συγγραφέας της σειράς παιδικών βιβλίων Φιστίκιος ο Αιγινήτης, που στην Ελλάδα κυκλοφορούν από τις εκδόσεις Ψυχογιός. Βρίσκομαι εδώ στην Αμερική ως μέρος της περιοδείας για την πρόοδο των βιβλίων και του καινούριου βιβλίου που κυκλοφόρησε τον Νοέμβριο στην Ελλάδα. Είναι η τρίτη φορά που κάνω περιοδεία στην Αμερική. Μαζί με το Hellenic Book Club που οργανώνει όλη αυτή την περιοδεία και συνεργάζεται μαζί μου, πήγαμε σε σχολεία σε διάφορες περιοχές, στη Νέα Υόρκη, στη Βοστόνη, στην Ουάσιγκτον, Bronx, Queens. Και αυτή τη φορά πήγαμε περίπου σε 14-15 σχολεία.
Εξαιρετική εμπειρία, απίστευτα παιδιά. Για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό το πράγμα. Να μπορώ να έρχομαι σε παιδιά δεύτερης και τρίτης γενιάς Ελληνοαμερικάνων, αλλά και ξένα παιδάκια που πηγαίνουν και μελετούν την ελληνική γλώσσα και να έχουν τη δυνατότητα μέσα από τα βιβλία μου να τους προσφέρω αυτή την επαφή με την κληρονομιά τους, την πολιτιστική και τη γλώσσα τους φυσικά. Ο Φιστίκιος είναι μια σειρά βιβλίων που ξεκίνησα να γράφω πριν 5 χρόνια. Έχουν βγει 3 βιβλία και διαδραματίζεται στην αρχαία Ελλάδα. Στον 5ο αιώνα π.Χ. είναι ένα παιδάκι που πάει στην 6η Δημοτικού, ο οποίος είναι αντιήρωας. Είναι αυτό που λέμε μη διάσημο παιδάκι στο σχολείο. Παρ' όλα αυτά αγαπάει πολύ την Αφροδίτη που είναι το μορφότερο κοριτσάκι, το πιο διάσημο κοριτσάκι στο σχολείο και προσπαθεί να γίνει διάσημος ή κάποιος σημαντικός ή ήρωας είναι δυνατόν για να κατακτήσει την Αφροδίτη. Αυτό είναι το motivation, αυτό είναι η έναρξη για όλα αυτά τα οποία μπαίνει μέσα ο Φιστίκιος και από εκεί και πέρα τον βάζω μέσα σε περιπέτειες μυθολογικές της ιστορίας μας με πράγματα που έχουν μελετήσει, έχουν διαβάσει τα παιδιά και τα δίνω με μια δική μου βερσιόν με πάρα πολύ χιούμορ και περιπέτεια αλλά και πολλά μηνύματα και γι' αυτό το διδάσκω και σε πολλά σχολεία και στην Ελλάδα έτσι ούτως ώστε τα παιδιά μαθαίνουν διασκεδάζοντας. Και στο τέλος κάθε βιβλίου υπάρχει ένα ίντεξ το οποίο ό,τι αναφέρθηκε από όνομα, από τόπο, από ιστορικό γεγονός, από μυθολογικό γεγονός με μία μικρή και απλή παράγραφο εξηγεί στα παιδιά τι ακριβώς έγινε και έτσι τα παιδιά έχουν διαβάσει την ιστορία με το Φιστίκιο, το έχουν κατά κάποιο τρόπο γευτεί πιο εύκολα και πιο ευχάριστα και ταυτόχρονα χωρίς να το καταλάβουν μαθαίνουν και μελετούν την ιστορία, τη μυθολογία και όλα τα μηνύματα. Το Hellenic DNA τρέφει μια μεγάλη εκτίμηση για τα ελληνικά σχολεία που βρίσκονται στην Αμερική και συχνά πυκνά βλέπετε διάφορα αφιερώματα που σχετίζονται με παιδιά που μαθαίνουν ελληνικά και συνεχίζουν να διατηρούν τη γλώσσα μας, την κουλτούρα μας και τον ελληνικό πολιτισμό. Στο σημερινό επεισόδιο θα έχετε τη δυνατότητα να παρακολουθήσετε 2 δράσεις με τους μαθητές του Σχολείου του Αγίου Δημητρίου. Την γιορτή που πραγματοποιήθηκε στην αίθουσα Νίκος Ανδριώτης με τους μικρούς μαθητές να τραγουδούν για την Άνοιξη και την Ελλάδα και την χοροδία του Αγίου Δημητρίου που τραγούδισε στο θέατρο Φρανκ Σινάτρα στα πλαίσια μιας πολύ πετυχημένης εκδήλωσης από το Κέντρο Ελληνικού Πολιτισμού στη Νέα Υόρκη. Χαιρόμαστε με τα παιδιά ότι τόσο όμορφα περνάει η παράδοσή μας, η γλώσσα μας. Αυτό είναι ο σκοπός του σχολείου και νομίζω και εγώ να ευχαριστήσω την κυρία Μπέτσι που πράγματι για πολλά χρόνια κάνει θαυμάσιο έργο εδώ πέρα το παράρτημα του Αγίου Δημητρίου εδώ πέρα στην Αγία Κατερίνη.
Κάπου εδώ φτάσαμε και σήμερα στο τέλος. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν εδώ μαζί μας και στο τρίτο διαδικτυακό δελτίο του Hellenic DNA. Συνεχίζουμε από τα στούντιό μας στη Νέα Υόρκη με έγκυρη ενημέρωση και πλούσιο ρεπορτάζ. Όλα τα θέματα του κάθε επεισοδίου θα έχετε τη δυνατότητα να τα βλέπετε και μεμονωμένα στο website μας www.hellenicdna.com, όπως επίσης και στα social media του Hellenic DNA. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το επόμενο επεισόδιο. Κυρίες, δεσποινίδες, κύριοι, χαίρετε.